Έπρεπε να βρεθεί πορτοκαλί Καρχαρίας για να ξανακάνω βίντεο. Εν μέσω καλοκαιρινής περίοδου λοιπόν, την ώρα που καροδάκινα στον κάμπο της Συμμαθίας θέλουν μάζεμα. Σάκη, δεν θέλω να σε απογοητεύσω, αλλά μέχρι τώρα δεν το έχεις βγάλει το μεροκάμα. Δεν θέλω να σε απογοητεύσω, αλλά δεν βλέπω να ξανάρχομαι. Κάποιοι χομπίστες αθλητές ψαράδες εκεί στην Κοσταρίκα αποφάσισαν να πάνε για καρχαρίες. Ανεβάζοντας το σειρματόσκηνο λοιπόν, αντίκρισαν έναν nurse shark ή αλλιώς καρχαρία νοσοκόμο, πορτοκαλί χρώματος, κάτι το οποίο καταγράφεται για πρώτη φορά στην ιστορία. Το μήκος του καρχαρία ήταν περίπου 2 μέτρα και το ζώο παρουσίαζε αυτόν τον χρωματισμό λόγω μιας σπάνιας διαταραχής που ονομάζεται ξανθισμός. Η συγκεκριμένη χρωματική διαταραχή δίνει έντονες χρυσαφένιες ή κυτρινοπές αποχρώσεις στο δέρμα, στα λέπια και το τρίχωμα των ζώων. Αν και η συγκεκριμένη πάθηση έχει παρατηρηθεί σε ορισμένα είδη ψαριών, δεν είχε μέχρι σήμερα καταγραφεί σε χονδριχθείες, δηλαδή σε καρχαρίες και σαλάχια. Τώρα, πέρα από τον ξανθισμό, ο συγκεκριμένος καρχαρίας εμφάνιζε και αλμπινισμό, κάτι που δικαιολογεί το λευκό χρώμα στα μάτια του. Αν δείτε, τα μάτια του είναι λευκά. Κανονικά, οι καρχαρίες αυτού του είδους έχουν καφέ ανοιχτό ή σκούρο δέρμα, που τους επιτρέπει να καμουφλάρονται σε βραχώδεις βυθούς και κοραλιογενείς υφάλους κατά το κυνήγι τους. Σχετική μελέτη επισημαίνει ότι η έβριση ενός καρχαρία νοσοκόμου με χρυσαφένιο χρώμα ανοίγει νέα ερωτήματα γύρω από τη γενετική και τις δυνατότητες προσαρμογής του είδους. Και θα δούμε παρακάτω γιατί. Αν και το πορτοκαλί είναι συνήθως χρώμα που σημαίνει κάτι πολύ καλό και δυνατό, όπως αυτή η McLaren ας πούμε, στους καρχαρίες δεν είναι και το καλύτερο χρώμα που θα μπορούσαν να έχουν. Η λαμπερή απόχρωση κάνει τα ζώα πιο ευδιάκριτα και έτσι μειώνει την επιβίωσή τους στη φύση. Παρ' όλα αυτά, το μέγεθος του συγκεκριμένου καρχαρία οδηγεί τους ερευνητές των πανεπιστημίων στο συμπέρασμα ότι αυτή η ασυνήθιστη εμφάνιση δεν τον εμπόδισε να φτάσει στην ενηλικίωση. Ο αλμπινισμός, αν και γνωστός σε περισσότερα είδη, παραμένει σπάνιος και μπορεί να δημιουργήσει σημαντικά προβλήματα, όπως αυξημένη ευαισθησία στην ηλιακή ακτινοβολία και δυσκολία στην έβριση συντρόφου. Και είναι λογικό αυτό. Τα ζώα δεν αναγνωρίζουν ως ίδιο είδος κάποιο ζώο με αλμπινισμό και έτσι δύσκολα το συναναστρέφονται. Παρ' όλα αυτά, ο αλμπινισμός έχει προσφέρει πολύ όμορφες εικόνες ζώων. Θαυμάστε! Έτσι, το γεγονός ότι ο συγκεκριμένος καρχαρίας επέζησε παρουσιάζοντας ταυτόχρονα ξανθισμό και αλμπινισμό θεωρείται ιδιαίτερα σημαντικό. Αν ρωτήσετε εμένα φυσικά, εγώ θα έλεγα ότι είναι και λίγο κολόφαρδος. Από την άλλη, η επιβίωσή του μέχρι την ενηλικίωση παρέχει μια μοναδική ευκαιρία μελέτης της ανθεκτικότητας του είδους και φυσικά φέρνει στο προσκήνιο νέα ζητήματα γύρω από την γενετική ποικιλομορφία των καρχαριών. Να τονίσω ότι σε ερευνητικό επίπεδο ακόμα είναι πολύ νωρίς. Δεν γνωρίζουμε τίποτα προς το παρόν. Οι έρευνες ελπίζουμε ότι θα δώσουν απαντήσεις και έτσι θα είμαστε σε θέση να τις μοιραστούμε μαζί σας. Φυσικά, αυτή είναι η είδηση. Και εμείς, σαν κανάλι που ασχολείται με καρχαρίες, οφείλαμε να την αναδείξουμε στο κοινό μας. Ο Αντένα, από την άλλη, ψάχτηκε για βίντεο, μιας και δεν το βόλευαν οι σκέτες εικόνες που έχουμε όλοι εμείς οι κοινοί θνητοί. Έτσι, πήρε την κατάσταση στα χέρια του και δημιούργησε ένα AI βίντεο με έναν πορτοκαλί καρχαρία, πιθανόν κάποιον του γένους καρχαρίνους, και μας τον πλάσαρε συνάμενο κουνάμενο να κόβει βόλτες στις οθόνες μας. Ένα εξαιρετικά σπάνιο είδος καρχαρία ανακαλύφθηκε στην Κώστα Ρίκα. Επιστρέφουμε στο Λευτέρη Πράσινο για να δούμε τις εντυπωσιακές εικόνες από τον πορτοκαλί καρχαρία. Αλλοί στη διάρκεια ψαρέματος εντόπισαν τον πορτοκαλί καρχαρία στα ανοιχτά της Κώστα Ρίκα. Θεωρείται ο πρώτος στο είδος του. Ο συγκεκριμένος καρχαρίας μήκους 1 μέτρου και 80 εκατοστών εμφανίζει ξανθισμό. Μια σπάνια διαταραχή που χαρακτηρίζεται από μη φυσιολογική ισορροπία με λάγχρωση στο δέρμα και τα μάτια. Ουσιαστικά προκαλεί στο δέρμα πορτοκαλί, κίτρινες ή χρυσές αποχρώσεις. Βέβαια, έχει μόνο 4 βραχιακές σχισμές. Αλλά δεν γαμιέ. Ποιος θα το καταλάβει, σκέφτηκε. Εγώ θα το καταλάβω, Αντένα. Εγώ. Το κακό είναι ότι στα μηνύματα που δεχτήκαμε φάνηκε ότι ο κόσμος πίστεψε στην αυθεντικότητα του βίντεο. Κάτι που δεν μας κάνει και μεγάλη εντύπωση φυσικά, μιας και γνωρίζουμε πόσο χαμηλό είναι το επίπεδο νοημοσύνης των ομοεθνών μας. Πάμε όμως να εξετάσουμε και ένα ακόμα θέμα. AI και καρχαρίες. Δυστυχώς πολλοί από το κοινό μας στέλνουν αρκετά μηνύματα με AI καρχαρίες, ρωτώντας αν πρόκειται για αληθινά είδη. Φυσικά πλέον δεν απαντάμε.
Όχι επειδή πιστεύουμε ότι τρολάρουν, αλλά επειδή τα ίδια αυτά άτομα τα έχουμε δει να σχολιάζουν κάτω από τα συγκεκριμένα βίντεο, δείχνοντας ότι πραγματικά τα πιστεύουν. Στις περισσότερες περιπτώσεις είναι εύκολο να ξεχωρίσεις ένα ψεύτικο βίντεο από ένα αληθινό, αν έχεις και ένα στοιχειώδες επίπεδο IQ. Από την άλλη, βέβαια, υπάρχουν πολύ καλοφτιαγμένα βίντεο που είναι δύσκολο να καταλάβεις αν είναι αληθινά ή όχι. Για παράδειγμα, εδώ από την αρχή μπορούμε να δούμε ότι πρόκειται για ένα κακό βίντεο. Εδώ φαίνεται ότι έχουμε να κάνουμε με έναν λευκό καρχαρία. Και λέω φαίνεται επειδή με μια πρώτη ματιά βλέπουμε έναν μεγάλο καρχαρία με σωστούς χρωματισμούς, καλοφτιαγμένο σώμα, ωραίο ρίγχος, τα μάτια του στη σωστή θέση και με σωστή κατά κάποιο τρόπο κίνηση φυσική. Αν μάθετε να εξετάζετε όμως πιο προσεκτικά, θα δείτε ότι καταρχάς έχει 6 βραχιακές σχισμές, κάτι που κανένας λευκός καρχαρίας δεν έχει. Υπάρχει και ένα τσουνίδο πίσω, στη θέση που έπρεπε να βρίσκεται το πυελικό πτερίγιο. Ας αφήσουμε τον καρχαρία και ας εξετάσουμε το περιβάλλον. Το ασθενοφόρο μοιάζει λες και βγήκε από ρωσικό καρτούν του 1982. Βασικά γιατί να υπάρχει ασθενοφόρο στην παραλία και ειδικά εκεί που σκάει το κύμα. Πώς δεν κόλλησε στην άμμο. Δείτε εδώ, άνθρωποι γίνονται περίεργα πλάσματα, αλλά και το αντίθετο. Κάτι περίεργα πλάσματα εδώ πέρα πίσω καταλήγουν να γίνονται άνθρωπος. Και εσείς αυτή την αηδία την πιστεύετε και μας το στέλνετε κιόλας σε φάση πόσο μεγάλος πιστεύετε ότι είναι αυτός ο λευκός καρχαρίας. Και θέλετε και απάντηση. Αυτό όμως το αντένα είναι καλοφτιαγμένο. Φυσική κίνηση και άλλα. Και πάλι όμως, αν είμαστε παρατηρητικοί, μπορούμε να βρούμε λάθη. Για παράδειγμα, οι 4 βραχιακές σχισμές που σας είπα και πριν. Κανένας καρχαρίας δεν διαθέτει μόνο 4 βραχιακές σχισμές. Έχουν από 5 μέχρι 7. Όσο εξελίσσονται λοιπόν τα software και έχουμε όλο και μεγαλύτερες δυνατότητες, το ίντερνετ θα γίνει μια πραγματική ζούγκλα. Ήδη είναι δηλαδή, αλλά πλέον θα μιλάμε για χάος. Φροντίστε να ενημερώνεστε σωστά. Να μην μιλάτε όταν δεν γνωρίζετε και πάνω απ' όλα να ρωτάτε. Δεν είναι κακό. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν ναι, πατήστε κανένα like. Στα social θα μας βρείτε εδώ. Τα λέμε στο επόμενο. Ρε Σάκη, τελικά πότε θα βγάλεις κανένα βίντεο ρε μαλάκα στο YouTube? Με δουλεύεις Γιώτη? Όχι καθόλου. Με φώναξε σε μαζέψει τα ροδάκια ρε μαλάκα και φαλάζω ρόδες ρε καλά. Έλα ρε Σάκη, να τελειώνουμε, να φορτώσουμε, να φύγουμε. Άντε αγόρι μου. Μαλάκα, με τραβάς με το κινητό. Άντε να τελειώνουμε. Αλλά βίντεο πότε θα ανεβάσεις? Ποτέ.